Γιατί αυτά όμως έχουν ένα φεστιβάλ που να εάν δεν τηρήσω απολύτως την ιεραρχία θα με συγχωρήσετε. Έχουμε όμως τη χαρά να έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας την αντιδήμαρχο και αντιπρόεδρο του Κέντρου Γυναικών και σε προτάσω Όλγα, γιατί εσύ είσαι γυναίκα και είσαι σε μια καθημερινή επαφή με το Κέντρο Γυναικών, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Καρδίτσας, τον κύριο Αριστοτέλη Σπάνια, ο οποίος υπήρξε και αντιδήμαρχος πριν εκλεγεί και με αυτόν είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία. Την πρόεδρο της Δημοτικής Επιτροπής Ισότητας και αντιδήμαρχο, την κυρία Μελίνα Μαζή. Τον Αντιπεριφερειάρχη Παιδείας, Πολιτισμού, Ισότητας, ο οποίος είναι και πρόεδρος της ΠΕΠΗΣ όμως, της Περιφερειακής Επιτροπής Ισότητας. Τον κύριο Παπούλια που είναι ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου. Βλέπω τη γραμματέα του Εργατικού Κέντρου. Έχουμε εκπροσώπους των βουλευτών, τον κύριο Αμβρόσιο Πίτα που είναι εκπρόσωπος του κυρίου Τσιάρα, τον εκπρόσωπο του κυρίου Κορτσού, τον Γιώργο Ελευθερίου. Έχουμε τον χειριστή μας, τον άνθρωπο που δουλεύει στην Ειδική Υπηρεσία Διαχείρισης της Περιφέρειας Θεσσαλίας και χρηματοδοτεί τη λειτουργία του Συμβουλευτικού Κέντρου. Κύριε Δελημάρη, καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε που κάνατε και το ταξίδι και εσάς και όπως και ο κύριος Σίμος. Έχουμε φίλους, φίλες, πάρα πολλούς. Είναι η κυρία Ρουμάνη εδώ, είναι η κυρία Γκασούκα. Εκπρόσωπος του γραφείου της κυρίας Σκόνδρα είναι εδώ, επίσης. Ναι, και η κυρία Σκόνδρα έχει στείλει και χαιρετισμό. Και εκπρόσωπος από την τοπική κοινότητα. Η εκπρόσωπος της τοπικής κοινότητας, η κυρία Διαβάζη. Έχουμε επίσης την υπεύθυνη εκπαιδευτικών θεμάτων της δευτεροβάθμιας, η οποία επίσης μας βοήθησε στη διακίνηση αυτής της πρόσκλησης. Βλέπω ανθρώπους από το Συμβούλιο, φίλους, φίλες. Συγχωρήστε με αν έχω ξεχάσει κάποιον ή κάποια. Μπορεί να συστηθεί και μόνος του ή μόνη του. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να καλέσω πάλι την Όλγα να καλωσορίσει επίσης και να πει δύο κουβέντες. Καλησπέρα και από μένα σε όλες και όλους σας. Για συντομία του χρόνου δεν θα αναφέρω ξανά ποιοι είστε εδώ σήμερα. Είμαι η Όλγα η Μακρύ, αντιδήμαρχος του Δήμου Καρδίτσας και αντιπρόεδρος του Κέντρου Γυναικών. Να καλωσορίσω καταρχήν τα δύο στελέχη του Κέντρου Διοτήμα και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ και στηρίζετε την εκδήλωσή μας. Να ευχαριστήσω τον Παύλο και την Βάσο που ευγενικά μας παραχωρούν το χώρο του σήμερα και δεν θα κουράσω πολύ. Θα πω ότι το Κέντρο Γυναικών του Δήμου Καρδίτσας και το Κέντρο Διοτήμα, με την υποστήριξη του Δήμου Καρδίτσας, αναγνωρίζοντας έτσι τις σημαντικές επιπτώσεις που μπορούν να έχουν αυτές οι νέες μορφές της έμφυλης βίας στις ζωές των γυναικών και των κοριτσιών και στο πλαίσιο της υλοποίησης των δράσεων για την αντιμετώπιση της έμφυλης βίας, διοργανώνουμε σήμερα αυτή την ωραία εκδήλωση με θέμα «Πέστη με το όνομά της, διαδικτυακή έμφυλη βία». Στελέχη λοιπόν του Κέντρου Γυναικών και του Κέντρου Διοτήμα, σε έναν ανοιχτό διάλογο με εσάς, το κοινό, για τα σημάδια και τις μορφές της έμφυλης βίας στο διαδίκτυο, τους τρόπους που μπορούμε να προστατεύσουμε και να προστατεύσουμε γνωστές μας και να προστατευτούμε και εμείς οι ίδιες και να λάβουμε βεβαίως βοήθεια, αλλά και το πώς μπορεί η κοινότητα να σταθεί δίπλα στα άτομα που τη βιώνουν και να καλλιεργήσουμε μαζί έτσι μια κουλτούρα συνένεσης και σεβασμού. Εγώ και πάλι έτσι να σας ευχαριστήσω θερμά που είστε εδώ σήμερα, που είναι γεμάτη αυτή η αίθουσα. Και επίσημα λοιπόν ξεκινάει και το φεστιβάλ του Activism for Women. Είναι ένα φεστιβάλ που έγινε πρώτη φορά πέρυσι στα Τρίκαλα και εμείς διαδεχτήκαμε αυτό το φεστιβάλ λαμβάνοντας τη χάρτα και είναι η πρώτη μας δράση λοιπόν σε αυτό το τετραήμερο φεστιβάλ με την εκδήλωση τη σημερινή. Δεν θα κουράσω περισσότερο. Σας ευχαριστώ θερμά όλους. Να πάω στη θέση σου. Εάν θέλει ο βουλευτής μας και ο πρόεδρος, ο αντιπεριφερειάρχης να πούν δύο λόγια. Ναι, προηγείται. Έτσι λέει το ζώο. Να σας χαιρετήσω όμως, είναι πολύ ευχάριστο που είμαστε όλοι μαζί εδώ σήμερα και δεν θα σταματήσω ποτέ να λέω την πολύ καλή συνεργασία που έχουμε με το Κέντρο Γυναικών
Και εκτός από ένα εξαιρετικό έργο, ένα έργο το οποίο είναι γνωστό όχι μόνο στην Καρδίτσα, όχι μόνο στη Θεσσαλία, σε όλη την Ελλάδα. Το κέντρο του Γυναικών κάνει ένα σπουδαίο έργο. Εμείς είμαστε εδώ να το στηρίξουμε. Σήμερα υπάρχει ένα θέμα και ξεκινάει ένα φεστιβάλ που πραγματικά έχει να κάνει με την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, με τον σεβασμό προς όλους και οφείλουμε όχι μόνο να πούμε ότι συμφωνούμε με αυτό, αλλά να παλέψουμε, γιατί χρειάζεται να παλέψουμε ακόμα, παρόλο που το 2025 σημαίνει πολλά πράγματα, να παλέψουμε ώστε όλοι οι άνθρωποι να είμαστε όλοι μαζί σε μια κοινωνία ισότητας, φιλίας και ο καθένας έχει τον δικό του λόγο. Καλή επιτυχία λοιπόν και καλή αρχή στο κοινό που ξεκίνησε το φεστιβάλ και ελπίζω να έχουμε συνεχώς τέτοιες δράσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Θα κάνω τους πυργόλους, όπως σεβασμό πάντα στο κοινό. Καταρχήν, ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας απόψε. Εμείς, εκπροσωπώντας την Περιφέρεια Θεσσαλίας και στη δομή της πάνω, δημιουργήθηκε την Περιφέρεια Παιδείας και Ισότητας, η οποία δεν υπήρχε. Ό,τι έχει σχέση με την ισότητα και τα ανθρώπινα δικαιώματα μέχρι τώρα υπήρχε η Επιτροπή Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, της οποίας ήμουν ο πρόεδρος, και ο κύριος Κουρέτας, αναγνωρίζοντας και το ρόλο της παιδείας, το βασικό ρόλο της παιδείας, όπου από το παιδί από τα νήπια του μέχρι και την πανεπιστημιακή του μόρφωση, από μικρός άνθρωπος γίνεται ενήλικας, περνάει μέσα από τις δομές και μάλιστα μέσα από τη δημόσια εκπαίδευση, όπου προσχωρεί και περνάει το 95% του πληθυσμού μας. Σήμερα το δικό σας θέμα, όσον αφορά τη διαδικτυακή έμφυλη βία, αυτό έχει απασχολήσει την Περιφέρεια Θεσσαλίας, έχει απασχολήσει την Επιτροπή δική μας. Έχουμε κάνει σχετική δράση και στη Λάρισα και τον Μάρτιο κάναμε στην Καρδίτσα, εδώ στο Παυσίλικο. Και στο νέο χρονοδιάγραμμα που έχουμε κάνει για τις δράσεις μας, θα ασχοληθούμε και με τους 4 νομούς της Περιφέρειας, όπως πρέπει να κάνουμε, γιατί για την Περιφέρεια αγκαλιάζει όλη τη Θεσσαλία. Τώρα, η διαδικτυακή έμφυλη βία. 2 είναι τα μέρη μας. Το πρώτο, η διαδικτυακή. Εκεί μας λέει τον τρόπο, με ποιο τρόπο γίνεται. Γίνεται μέσω της σύγχρονης τεχνολογίας, μέσω του διαδικτύου. Στο κινητό μας, στον υπολογιστή μας, οτιδήποτε λειτουργεί ψηφιακά και επικοινωνούν 2 άνθρωποι μεταξύ τους, από εκεί ξεκινά αυτή η ιστορία. Άρα, εκεί πέρα, εμείς τι πρέπει να κάνουμε, εκεί πρέπει να κάνουμε τις παρεμβάσεις. Δυστυχώς υπάρχουν και αριθμοί οι οποίοι δεν εκπροσωπούν κάποιον άνθρωπο, ενώ τηλεφωνική, όπου κάποιος αγοράζοντας κάποιον ψευδοαριθμό, αυτούς δεν ξέρω πώς αλλιώς τους χαρακτηρίζουν, μπορεί να παίρνει το κινητό του, να κατεβάζει μια εφαρμογή και έχοντας τη τηλέφωνα όλων, ανδρών και γυναικών, να ξεκινήσει τις παρενοχλήσεις. Λάθος. Άρα εκεί πέρα πρέπει να παρέμβει η δικαιοσύνη, η αρμόδια police, η αστυνομία, δεν ξέρω ποιοι, αυτά να καταβληθούν. Μετά, είναι θέμα παιδείας. Οι παρεμβάσεις έχουν να κάνουν με την πρόληψη κατά κύριο λόγο για μας. Δηλαδή, από τα μικρά χρόνια του ανθρώπου και μπαίνοντας στη δημόσια εκπαίδευση και στην ιδιωτική, όπου και αν βρίσκεται, πρέπει να γίνονται αυτές οι μεθοδεύσεις ώστε το παιδί να συνειδητοποιήσει ότι ο κάθε διπλανός του άνθρωπος, είτε είναι άντρας, είτε είναι γυναίκα, οποιαδήποτε φύλο, έχει δικαιώματα. Είναι η καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το να μην σέβομαι κάποιον άνθρωπο και να ενεργώ εναντίον του σημαίνει ότι καταπατώ τα βασικά του ανθρώπινα δικαιώματα. Και εδώ πάλι ερχόμαστε κι εμείς. Πιστεύουμε στην πρόληψη και μερικές φορές στην ίαση. Εντάξει, το θέμα είναι να μην φτάσει στην ίαση, γιατί κάποιοι άνθρωποι θα κάνουν τι, θα υποφέρουν ακριβώς από αυτό το bullying ή την έμφυλη βία ή κάτι άλλο. Εύχομαι καλά αποτελέσματα στη σημερινή ημερίδα. Συγχαρητήρια σε όλους σας για τη δράση, να έχετε πάντοτε δύναμη και κουράγιο. Και θα απαντήσω σε ένα ερώτημα που είχα δεχτεί στη Λάρισα όταν κάναμε την πρώτη ημερίδα που αφορούσε τα ανθρώπινα δικαιώματα και την έμφυλη βία. Μου λέει κάποια κυρία, λέει, μα τα έχουμε πει 1000 φορές. Η απάντηση που δίνουμε σε αυτό το θέμα που εγώ δίνω. Ένα δέντρο δεν πέφτει με μία τσιπουριά. Και αυτό το δέντρο είναι το δέντρο όπου εκεί πάνω ανθίζει η καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων μέσα από όλες αυτές τις μορφές. Θα το λέμε, θα το κάνουμε, θα κάνουμε παρεμβάσεις μέχρι που κάποια στιγμή ερχόμαστε οι κοινωνίες μας να ζουν αρμονικά, χωρίς βία μεταξύ των ανθρώπων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια για τη συμμετοχή της δράσης. Να παρουσιάσω, νομίζω δεν ξέρω αν είναι κάποιος άλλος ή κάποια άλλη να κάνει χαιρετισμό. Όχι. Λοιπόν, να παρουσιάσω τις αγαπητές φίλες και συναδέλφισες από τη Βιοτήμα, οι οποίες
ταξίδεψαν από την Αθήνα. Έχω δίπλα μου την αγαπημένη Άννα Βουλιούκα, με την οποία συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Είναι κοινωνιολόγος, επιστημόνισσα, ερευνήτρια και είναι και. Πες το μου, Άννα, γιατί θα το πω στα αγγλικά. Θα τα πούμε παρακάτω. Θα τα πείτε παρακάτω. Εντάξει. Έχει πολλά χρόνια σε αυτό που λέμε θέματα ισότητας η Άννα. Επίσης, μια καινούργια συνεργάτηδα και φίλη, και δεν ξέρω πόσα χρόνια είναι η Νατάσα Κεφαλίνου στο Διοτήμα. Ήρθε και εσύ λοιπόν. Η οποία είναι υπεύθυνη επικοινωνίας κλπ. Και θα πραγματευτούν το συγκεκριμένο θέμα μαζί με τα δικά μας στελέχη. Θα ήθελα λοιπόν τώρα να πείτε δύο λόγια για τη Διοτήμα, τι είναι αυτός ο οργανισμός. Να πω και εγώ δύο λόγια για το Κέντρο Γυναικών συνολικά και για το συμβουλευτικό του οποίου δράση είναι σήμερα αυτό το οποίο κάνουμε, που είναι και ενταγμένο βέβαια στο φεστιβάλ. Και στη συνέχεια να έρθουν οι αγαπημένες άλλες φίλες και συνεργάτες εδώ για να αρχίσει η εκδήλωση. Θα σας ακούμε για τη Διοτήμα. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και το κέντρο, να σας ευχαριστήσουμε και το κέντρο Καρδίτσας και το Δήμο Καρδίτσας για την πρόσκληση. Να ευχαριστήσουμε όλες και όλους που βρίσκονται εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχει τόσο κόσμο αυτή η εκδήλωση και προκαλεί ένα ενδιαφέρον αυτό το θέμα. Το κέντρο Διοτήμα είναι μια γενική οργάνωση που ιδρύθηκε το 1989, μετρά 36 χρόνια πορείας. Είναι ένα κέντρο που ασχολείται με την ισότητα, την έμφυλη ισότητα και την εμφυλιδεία. Καρδιά της δράσης μας είναι η ολιστική υποστήριξη, η ολιστική και εξειδικευμένη υποστήριξη γυναικών και γλυκοτήτων που βιώνουν έμφυλη βία. Παρέχουμε ψυχοκοινωνική υποστήριξη, επαγγελματική συμβουλευτική, κάνουμε δράση ενδυνάμωσης μέσα από ομάδες ενδυνάμωσης και νομική συμβουλευτική, αλλά ταυτόχρονα και δικαστική εκπροσώπηση. Δηλαδή, μια γυναίκα που μπορεί να έχει σε εμάς μπορεί να υποστηριχθεί από την αρχή μέχρι το τέλος στην υπόθεσή της και νομικά, καλύπτοντας και όλα τα δικαστικά έξοδα. Πέρα από την προσπάθειά μας για την αντιμετώπιση των συνεπειών της έμφυλης βίας, ρίχνουμε μεγάλο βάρος στις δράσεις πρόληψης και σε αυτό το πλαίσιο πραγματοποιούμε επιμορφώσεις και εκπαιδεύσεις μαθητών, μαθητριών, φοιτητών, φοιτητριών, εκπαιδευτικών, εργαζομένων πρώτης γραμμής, δικηγόρων, αστυνομικών. Επιπλέον κάνουμε δράσεις συνηγορίας, έρευνες και καμπάνιες ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης, και κάποιες από αυτές θα τις δείτε και εδώ, στο ενδιάμεσο της παρουσίασής μας. Ωραία, ωραία, πολύ ωραία. Πριν πω και εγώ δύο λόγια για όλο το φορέα, ήταν παράληψή μου που δεν ανέφερα την κυρία Τσιντινοπούλου, που είναι συνεργάτηδα της κυρίας Κόρδα, που τώρα εδώ διαβάζω στο χαιρετισμό της, λέει: συνεχίστε με τον ίδιο ζήλο την δραστηριότητά σας. Από την πλευρά μου θα είμαι πάντα δίπλα σας σε ό,τι μπορώ να φανώ χρήσιμη. Ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Θέλω λοιπόν να πω δύο λόγια για το Κέντρο Γυναικών. Είναι ένας φορέας του Δήμου Καρδίτσας, μια αστική μικροσκοπική εταιρεία που ιδρύθηκε το 1992, λειτουργεί έκτοτε τελικώς. Από τον Ιανουάριο του 1993 έχει τμήματα, το πρώτο είναι, το οποίο είναι και πάρα πολύ παλιό, είναι δηλαδή μετράει από την ίδρυσή του, το τμήμα που υποστηρίζει την απασχόληση των γυναικών, είτε αυτή είναι εξαρτημένη είτε είναι επιχειρηματικότητα. Έχει το συμβουλευτικό κέντρο, το οποίο υποστηρίζει γυναίκες επιζώσεις σε ζητήματα βίας. Έχει τα δύο τμήματα του βρεφονιπιακού σταθμού, το πρωί για τα βρέφη από 2 μηνών έως 2,5 ετών και το απόγευμα από 2,5 μέχρι την ηλικία της εγγραφής του στην υποχρεωτική εκπαίδευση. Κάνει δράσεις για θέματα ισότητας, υλοποιεί ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχει ένα πλούσιο βιογραφικό, τέλος πάντων, ένα πολύ ευρύ δίκτυο συνεργασιών ανά την Ελλάδα. Και με την Άννα έτσι γνωριστήκαμε και με τη Διοτήμα μέσα από τη συνεργασία μας στην πρώτη οίκου, αλλά δεν θυμάμαι καλά, στην Ανδρομέδα. Αυτό είναι εντάχει το Κέντρο Γυναικών. Έχει 13 εργαζόμενες πλήρους απασχόλησης, εξωτερικούς συνεργάτες, κάνει πολλά πράγματα. Ελπίζουμε ότι δεν θα σταματήσει η χρηματοδότηση, κύριε Βελιγμάρη. Και για το συμβουλευτικό, το οποίο θα συνεχίσει.
χρηματοδοτείται πλήρως, όπως είπα, από το ΕΣΠΑ 21-27. Δεν θέλω να πω εγώ άλλα πράγματα, ήδη νομίζω υπάρχει και η αδειμονία για να μπούμε στο θέμα μας πια. Οπότε θα καλέσω στο τραπέζι την Τίνα την Καραγιώργου και που είναι τέλος του Κέντρου Γυναικών και τη Χάιδη Ιωαννίδου που είναι ψυχολόγος του Κέντρου να έρθουν εδώ και να αρχίσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για εκ μέρους του Κέντρου και προσωπικά που είστε εδώ. Πέρα πρώτη στη σκηνή, θα έπρεπε για να πάρει σακάκι, κρυώνει. Ήρθε με το μπρατσάκι έξω. Να πω και εγώ ένα ευχαριστώ σε όλες και όλους που είμαστε εδώ σήμερα. Δεν ξέρω τι γνωρίζετε οι περισσότεροι και οι περισσότερες για τη διαδικτυακή εμφυλιβία. Ξέρω όμως ότι εμείς ως φορείς που δουλεύουμε σε εισαγωγικά δεν δουλεύουμε, υποδεχόμαστε γυναίκες και συζητάμε μαζί τους ότι είναι μια μορφή βίας που είναι σε μια εκθετική προς τα πάνω έκσταση τα τελευταία χρόνια. Ξέρω επίσης ότι είναι μια μορφή βίας για την οποία δεν συζητάμε πάρα πολύ ανοιχτά σε μεγάλες εκδηλώσεις. Ξεκινάμε σιγά σιγά γιατί θα πρέπει για να αντιμετωπίσουμε ένα φαινόμενο να αρχίσουμε να το ανοίγουμε, να μιλάμε γι' αυτό και να γίνει κτήμα μας. Θα κάνω λοιπόν εγώ την πρώτη ερώτηση εκ μέρους του κοινού που θέλω να πιστεύω. Τι εννοούμε λέγοντας διαδικτυακή εμφυλιβία, κύριε Βουλίου? Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση από το Κέντρο Γυναικών και για την ευκαιρία αυτή να ανοίξουμε ένα θέμα για το οποίο δεν μιλάμε έχουμε αρχίσει να μιλάμε τα τελευταία χρόνια. Και να αναφέρω ότι το Κέντρο Διοτήμα είναι από τους φορείς που πριν από ένα χρόνο ολοκληρώσαμε ένα πρόγραμμα με το οποίο υποστηρίξαμε επιζώσεις διαδικτυακής έμφυλης βίας και σεξουαλικής παρενόχλησης στο διαδίκτυο και έτσι είχαμε την ευκαιρία να δούμε και από κοντά στο πεδίο τι συμβαίνει. Όπως είπε και η Τίνα, είναι μια μορφή που αρχίζουμε να την καταλαβαίνουμε τα τελευταία χρόνια και είναι χαρακτηριστικό μάλιστα ότι πολύ πρόσφατα ψηφίστηκε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και η οδηγία που μεταξύ των άλλων κάνει αναφορά σε μια σειρά μορφές διαδικτυακής βίας. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά? Αναφέρθηκε και προηγουμένως και στους χαιρετισμούς. Καταρχάς είναι βία με βάση το φύλο. Ισχύει δηλαδή οριζόντια ότι ισχύει για όλες τις μορφές βίας που γνωρίζουμε. Είτε μιλάμε για σεξουαλική παρενόχληση, είτε για σωματική κακοποίηση, είναι βία με βάση το φύλο. Το δεύτερο δεδομένο είναι ότι είναι μια μορφή βίας που κάνει χρήση της τεχνολογίας, των πολλών και διαφορετικών μορφών τεχνολογίας και του διαδικτύου, των μορφών επικοινωνίας και πληροφορίας και του διαδικτύου, μπορεί να είναι μέσα από SMS, μπορεί να είναι μέσα από εφαρμογές, μπορεί να είναι από κινητά τηλέφωνα, από social media, με διάφορους λοιπόν τρόπους γίνεται χρήση της τεχνολογίας για να κακοποιηθεί το άλλο άτομο από τους θύτες. Και το τρίτο δεδομένο είναι ότι μπορεί να διαπράττεται από άτομα που γνωρίζουμε, και αυτό ισχύει οριζόντια, ή από άτομα που μας είναι εντελώς άγνωστα. Αυτό είναι ένα άλλο στοιχείο που βρίσκονται σε άλλα μέρη της γης, σε άλλες υπήρους και να μην γνωριστούμε και ποτέ. Αυτό που θα ήθελα να συμπληρώσω στο σημείο αυτό και έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι αυτή τη στιγμή σε ευρωπαϊκή αλλά και παγκόσμια κλίμακα δεν έχουμε φτάσει δυστυχώς σε έναν ορισμό κοινά αποδεκτό. Δεν έχουμε δηλαδή καταλήξει σε έναν ορισμό ούτε από το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο για την Ισότητα των Φύλων, ούτε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ούτε ακόμα και από τον ΟΗΕ, σαν έναν ορισμό που να είναι διεθνώς αποδεκτός. Γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία να μιλάμε για ορισμούς? Και θα κλείσω με αυτό μακροσκελώς απαντώντας την ερώτηση. Γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία? Η φεμινιστική θεωρία και πρακτική έχει αναδείξει τη σπουδαιότητα των ορισμών. Αν δεν κατανοήσουμε, αν δεν προσδιορίσουμε για τι πράγμα μιλάμε, για ποιο φαινόμενο μιλάμε, ποιος είναι ο επιπολασμός του φαινομένου, τι έκταση έχει, αν δεν το κατανοήσουμε δηλαδή σε όλη την έκταση, φυσικά δεν θα μπορέσουμε να υποστηρίξουμε τα άτομα που υφίσταται την αυτή μορφή βίας, αλλά και, αναφέρθηκε και αυτό και στους χαιρετισμούς και είναι εξαιρετικά σημαντικό,
και μας ενδιαφέρει ως κέντρο Διοτήμα πάρα πολύ, να προχωρήσουμε και σε δράσεις πρόληψης. Το γεγονός λοιπόν ότι δεν έχουμε έναν ορισμό κοινά αποδεκτό και έχουμε πολλούς και διαφορετικούς ορισμούς, αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα προβλήματα, μία από τις μεγάλες προκλήσεις που καλείται να αντιμετωπίσει και η διεθνής κοινότητα, αλλά βεβαίως και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι κυβερνήσεις. Εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο πιο συγκεκριμένα ποια είναι τα χαρακτηριστικά της έμφυλης βίας Στο διαδίκτυο, ναι. Λίγο πιο δυνατά μιλάτε, εδώ στα ψηλά. Η ερώτησή μου ήταν ποια είναι τα χαρακτηριστικά της έμφυλης. Και τι τη διαφοροποιεί, θα έλεγα, και από την έμφυλη βία γενικότερα. Να πω και εγώ ότι σίγουρα είναι μια μορφή, ένα φαινόμενο που είναι αρκετά διαδεδομένο τα τελευταία χρόνια, ότι επηρεάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό έφηβα άτομα και κυρίως κορίτσια και νεαρές γυναίκες, δηλαδή εκεί τα ποσοστά είναι πάρα πολύ μεγάλα, θα τα δούμε ίσως και αργότερα αυτά. Προκαλεί, όπως και άλλες μορφές βίας, σωματικές, οικονομικές, σεξουαλικές, ψυχολογικές βλάβες στο άτομο που την υφίσταται, δεν είναι δηλαδή κάτι που δεν έχει συνέπειες και επιπτώσεις. Και συχνά σχετίζεται και με την, μπορεί να επεκτείνεται και στο μη ψηφιακό κόσμο. Δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα, κάποιος που μπορεί να μας κάνει stalking στα social media, μπορεί πιθανόν να μας κάνει stalking και επίθεση στην πραγματικότητα. Και χωρίς επίθεση. Ας μείνουμε στο stalking, την επίμονη παραενοχλητική παρακολούθηση. Αυτό δηλαδή μπορεί να γίνει στο διαδίκτυο, μπορεί να γίνει και στο φυσικό κόσμο. Και το αντίστροφο, μέσα σε μια κακοποιητική σχέση δύο ανθρώπων, είναι πολύ πιθανό η κακοποίηση να επεκταθεί και στο ψηφιακό κόσμο, με μηνύματα, με χειραγώγηση, με έλεγχο κλπ. Αυτό που τη διαφοροποιεί είναι φυσικά η χρήση των νέων τεχνολογιών, το γεγονός ότι πλέον δεν χρειάζεται η εγκύτητα, τα δύο άτομα να είναι κοντά για να συμβαίνει. Ο κακοποιητής, ο δράστης μπορεί να δρά από οποιοδήποτε σημείο, μπορεί να δρά 24/7, δηλαδή όποια ώρα και μέρα εκείνος θέλει. Και αυτό έχει και σημαντικές επιπτώσεις για τα άτομα που την υφίστανται αυτή τη μορφή βίας. Καθώς είναι δύσκολο να ξεφύγει με έναν τρόπο από όλο αυτό. Επίσης, αν αξιοποιηθεί περιεχόμενο, παραδείγματος χάρη φωτογραφίες, το οποίο ανεβεί στο διαδίκτυο, είναι πολύ δύσκολο να αφαιρεθεί από τις πλατφόρμες. Οπότε το θύμα, η επιζώσα, μπορεί να βιώνει ξανά και ξανά την θυματοποίηση και την κακοποίησή της. Να πούμε ότι αυτές οι μορφές βίας μπορεί να πλήττουν φυσικά κάθε γυναίκα, αλλά στοχοποιούνται σε μεγάλο βαθμό και οι γυναίκες και οι τυλικότητες που είναι αρκετά ενεργές στη δημόσια ζωή. Είναι οι γυναίκες πολιτικοί, είναι οι γυναίκες δημοσιογράφοι, είναι influencers, οι ακτιβίστριες, οι οποίες αντιμετωπίζουν έτσι αρκετά έντονα το φαινόμενο αυτό, που μπορεί να τις οδηγήσει κιόλας στη φήμωση, στο να μην ακούγεται τη φωνή τους, στο να κάνουν πίσω από αυτήν τη δημόσια δράση τους. Επηρεάζει αρνητικά και τα κορίτσια που βρίσκονται ή τις γυναίκες που βρίσκονται στα εκπαιδευτικά περιβάλλοντα. Ακριβώς, στο σχολείο και στο πανεπιστήμιο, με αποτέλεσμα να έχουμε και σοβαρές συνέπειες και στην απόδοσή τους και στο σχολικό περιβάλλον, πέρα από τις ψυχικές και άλλες συνέπειες. Λίγο τρομακτικά ήταν όλα, εντάξει. Τρομακτικά, όχι με την έννοια τάξη, αλλά ένα από τα. Οι λέξεις και οι φράσεις θα αρχίσουν να χτυπάνε ένα πρώτο καπανάκι, ένα συναγερμό μέσα μας και στις ενήλικες γυναίκες, τα ενήλικα άτομα, αλλά αν βάλουμε και στο κάδρο τα έφηβα κορίτσια και τα πιο μικρά κορίτσια που χρησιμοποιούν το κινητό ως προέκταση του αυτιού τους, είναι πολύ ανησυχητικό. Και αν μάθουμε και ειδικότερα ποιες είναι οι πιο γνωστές και διαδεδομένες μορφές έμφυλης διαδικτυακής βίας, ίσως μπορέσουμε να
καταστρώσουμε σε εισαγωγικά ένα σχέδιο πρόληψης αντιμετώπισης. Ποιες είναι οι πιο γνωστές? Ναι, είναι πολλές οι μορφές. Επιλέξαμε με την να μην αναφερθούμε σε όλες, γιατί θα ήθελε αρκετή ώρα. Θα αναφερθούμε σε εκείνες οι οποίες είναι πιο, με τα υψηλότερα ποσοστά. Και όχι μόνο, εγώ θα έλεγα και με σοβαρές επιπτώσεις στα ίδια τα θύματα. Θα ξεκινήσω από αυτό που λέμε grooming, διαδικτυακή αποκλάνηση, όπου αυτό είναι κατεξοχήν συμβαίνει σε έφηβα κορίτσια. Εδώ έχουμε ένα άτομο που κατά βάση είναι ενήλικο και προσπαθεί μέσω των social media, το Instagram είναι το σύνδεσμο μέσω που χρησιμοποιεί, να γνωρίσει ανήλικα άτομα, ανήλικα κορίτσια, να κερδίσει την εμπιστοσύνη τους, παρουσιάζεται ως σύντροφος, ως κάποιος που φτιάχνει έναν ρομαντικό θεσμό με το ανήλικο άτομο, προσπαθεί να το απομονώσει, από την συνειδητοποίηση ότι εκείνος το αγαπάει περισσότερο, εκείνος τον νοιάζεται, κανείς άλλο δεν τον νοιάζεται, να το απομακρύνει από το φιλικό του περιβάλλον. Και ο στόχος για όλη αυτή τη διαδικασία είναι φυσικά η συνάντηση στο φυσικό κόσμο και η σεξουαλική εκμετάλλευση ή και κακοποίηση. Εδώ θα σας δείξουμε ένα βίντεο, να βάλουμε το πρώτο βίντεο που έχουμε φτιάξει, ένα βίντεο που είναι ακριβώς για αυτό το φαινόμενο, του grooming ή του lover boy φαινομένου, όπως λέγεται. Θα ήταν ίσως λίγο καλό αν κλείναμε τα φώτα. Άτομα και τα ενήλικα άτομα που το βιώνουν να λάβουν βοήθεια, να σταθούν στα πόδια τους, να τα αγκαλιάσει και να σταθεί δίπλα τους η κοινότητα. Οπότε το να βλέπουμε το τι συμβαίνει έχει τη σημασία του για την υποστήριξη ακριβώς αυτών των προσώπων. Μια άλλη μορφή διαρκής εμφυλής βίας είναι η σεξουαλική κακοποίηση μέσω εικόνας. Θα το έχετε ακούσει και από την ειδησιογραφία. Είναι η περίπτωση όπου συχνά ο πρώην σύντροφος με τον οποίο μπορεί με τη συνένεσή σου να έχεις μοιραστεί κάποιες φωτογραφίες γυμνού περιεχομένου. Συμβαίνει αυτό πλέον στις μέρες μας. Μπορεί να τις πάρει και να τις διαμοιραστεί χωρίς τη συνένεσή σου με άλλα άτομα ή να τις ανεβάσει σε πλατφόρμες. Αυτό δεν ξέρω αν θυμάστε την ειδησιογραφία, πολύ γνωστός τηλεπαρουσιαστής που κατηγορήθηκε από το ραδιοφύλλα, να λέμε τα πράγματα ως έχουν. Είναι μια πρακτική που πλέον βλέπουμε τα τελευταία χρόνια ότι συμβαίνει αρκετά συχνά και έχει οδηγήσει κάποιες και περιπτώσεις
γυναικών που αυτοκτόνησαν, γιατί ένιωσαν ότι με αυτόν τον τρόπο εξευτελίστηκαν και αποπέφθηκαν κλπ. Και μία ακόμη είναι αυτό που λέμε σεξουαλικός εκβιασμός, extortion, που πάλι εδώ οι εικόνες μπορούν να σκεφτούμε ότι είτε μπορεί να έχουν βγει σε ένα πλαίσιο συνενετικό και να έχουν μοιραστεί έτσι, ή μπορεί να έχουν υποκλαπεί από το άτομο. Σκεφτείτε το και αυτό, δηλαδή δεν είναι μόνο ότι έχουν διαμοιραστεί, μπορεί να έχουν κλαπεί από αυτό το άτομο. Εδώ πέρα έχουμε συνήθως έναν πρώην ή έναν νυν σύντροφο ή έναν άνθρωπο που μπορεί να βγούμε ραντεβού, μπορεί να μην είναι μια σχέση μακράς διάρκειας, να είναι ένα date, που μας απειλεί ότι θα χρησιμοποιήσει αυτές τις εικόνες, θα τις στείλει αλλού και μας απειλεί το κάνει αυτό, μας εκβιάζει στην ουσία, είτε για να του στείλουμε κι άλλο τέτοιο περιεχόμενο που μπορεί να το ανεβάζει σε πλατφόρμες, είτε για να μας εκβιάσει να κάνουμε σεξ μαζί του, ή για να μας ζητήσει χρήματα. Όπως είπε και η Νατάσα πριν, είναι πάρα πολλές οι μορφές και ίσως θα το δείτε και ακριβώς επειδή δεν έχουμε επεξεργαστεί και στα ελληνικά ορισμούς, γι' αυτό και πάρα πολύ συχνά και με τη τάση αυτή που υπάρχει χρησιμοποιούμε αγγλικούς όρους. Οι επόμενες τρεις μορφές στις οποίες θα αναφερθώ, τις επιλέξαμε γιατί έχουν ενταχθεί στο τελευταίο νόμο του 2025, με τον οποίο ενσωματώθηκε στο ελληνικό δίκαιο η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορά την καταπολέμηση της ενδοοικογενειακής και έμφυλης βίας. Είναι το cyber stalking, το έχουμε μεταφράσει στα ελληνικά παρενοχλητική κυβερνοπαρακολούθηση ή διαδικτυακή παρενόχληση, οπότε εδώ βλέπετε και αυτό που λέγαμε, δηλαδή άλλοτε το λέμε διαδικτυακό, άλλοτε κύβερνο έγκλημα κτλ. Ποια μορφή βίας είναι το cyber stalking? Όπως είναι και το stalking, είναι επίμονη παρακολούθηση, συγκέντρωση πληροφοριών και επαναλαμβανόμενη παρενοχλητική επικοινωνία με ένα άτομο μέσα από διάφορα μέσα, από email, SMS, μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ακόμα και παρά την εκφρασμένη άρνηση του θύματος. Αυτό είναι το κομβικό σημείο, γιατί θα μπορούσε χωρίς αυτό να μην θεωρηθεί σε καμία περίπτωση stalking. Και αυτό είναι και ένα ζήτημα πώς αποδεικνύεται η άρνηση όταν προχωρήσουμε και κάνουμε καταγγελία. Μπορεί να συμβαίνει, το ανέφερε και η Νατάσα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και εντός και εκτός ψηφιακού χώρου. Δεν είναι καθόλου απαραίτητο να είναι μόνο στο διαδικτυακό χώρο, και εμείς αυτό που έχουμε δει από τη στήριξη επιζωσών διαδικτυακής έμφυλης βίας είναι ότι σχεδόν ποτέ το ένα δεν είναι χωρίς το άλλο. Το ένα δηλαδή είναι με έναν τρόπο συνέχεια του άλλου. Είναι σαν την ίδια ώρα που η επικοινωνία, οι τεχνολογίες επικοινωνίας και πληροφορίας έχουν διευκολύνει το να ερχόμαστε κοντά, να επικοινωνούμε, να διασχίζουμε σύνορα με αυτόν τον τρόπο, την ίδια ώρα μπορούν να χρησιμοποιηθούν κακόβουλα, κακόπιστα, παραβιαστικά, κακοποιητικά για να οδηγηθούμε σε έμφυλη βία. Η άλλη μορφή είναι το cyber harassment, παρεμφερές με το cyber stalking, είναι κυβερνοπαρενόχληση με την χρήση ψηφιακών μέσων. Εδώ ο στόχος είναι κυρίως παιδιά και έφηβα άτομα. Αυτό που γίνεται με αυτή τη μορφή παρενόχλησης, την κυβερνοπαρενόχληση, είναι κυρίως ότι έχουμε επιθετικούς, σεξιστικούς, ρατσιστικούς, ομοφοβικούς χαρακτηρισμούς. Αυτό είναι πάρα πολύ επώδυνο, ειδικά για έφηβα άτομα, και εδώ δεν μπαίνουν τα επιχειρήματα τι είσαι πραγματικά, τι πιστεύεις, τι λένε οι γονείς σου, γιατί αυτό διαχέεται μέσα σε μια κοινότητα. Είναι μια συγκλονιστική δυσφήμιση και το άτομο μπορεί να πληγωθεί πολύ βαθιά και για μεγάλο διάστημα, ειδικά αν είναι σε μια φάση ακόμα συγκρότησης της νεαρής ταυτότητας. Και η τελευταία που θα σας παρουσιάσουμε είναι η μη συνενετική κοινοχρησία υλικού προσωπικής φύσης ή παραποιημένου υλικού. Αυτή είναι η ονομασία που έχουμε στην ελληνική νομοθεσία, non-consensual sharing of intimate or manipulated material. Εδώ δύο είναι
πολύ σημαντικά στοιχεία. Η κοινοχρησία, σκεφτούμε ότι στο διαδίκτυο έχουν πρόσβαση εκατομμύρια άνθρωποι και στο dark web, γιατί δεν είναι μονάχα το Google για να μιλήσω με τέτοιους όρους. Εκατομμύρια άνθρωποι ανά πάσα στιγμή, αναφέρθηκε και πριν από την Νατάσα, άρα η κακοποίηση μπορεί να είναι διαρκής, γιατί επαναλαμβάνεται, αναπαράγεται από εκατομμύρια χρήστες. Και το άλλο είναι ότι το υλικό δεν είναι απαραίτητα φωτογραφίες μονάχα από προσωπικές στιγμές που έχει μοιραστεί το άτομο, είναι και παραποιημένο υλικό. Δημιουργείται δηλαδή ένα νέο υλικό και ακόμα δεν έχουμε δει τι ρόλο μπορεί να παίξουν και η τεχνητή νοημοσύνη, για παράδειγμα. Παραποιημένο υλικό, το οποίο δημιουργείται, το έχουμε δει να συμβαίνει, με το άτομο να έχει σαν να φτιάχνουμε δηλαδή ένα σενάριο, μια ταινία που χρησιμοποιείται προφανώς κακόβουλα, κανένα άτομο δεν θα δεχόταν να συμμετάσχει στην παραγωγή ενός τέτοιου υλικού, το κακοποιεί, το προσβάλλει, το δυσφημεί. Αυτές είναι οι πιο επώδυνες, πιο βασικές μορφές και αυτές οι τρεις τελευταίες που έχουν ενσωματωθεί στην νομοθεσία μας πολύ πρόσφατα, το Γενάρη του 2025. Οπότε σε αυτό το σημείο με τα δεδομένα, τα χαρακτηριστικά, τη διαχείριση που κάνουμε. Ήθελα να ρωτήσω λοιπόν τώρα σε αυτό το σημείο αν μπορούμε να μιλήσουμε για δεδομένα ποσοτικά χαρακτηριστικά της έμφυλης βίας, της διαδικτυακής έμφυλης βίας, για το φύλο, για τον θήτη, το θύμα, τι καταγραφή έχετε. Δεν είναι πάρα πολλές οι έρευνες που έχουμε στα χέρια μας. Οι πιο πρόσφατες δείχνουν ότι 1 στις 2 γυναίκες έχουν βιώσει, έχουν 2 γυναίκες έμφυλη βία στο διαδίκτυο, σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και έρευνα το 2022. Για τα κορίτσια πάλι το ποσοστό είναι 58%, ότι έχουν βιώσει σεξουαλική παρενόχληση, όχι γενικά κάποια απόλυση, σεξουαλική παρενόχληση μέσα από το Facebook ή το Instagram. Αυτά είναι τα κανάλια, τα social media που αξιοποιούνται κυρίως. Και από την έκθεση του Cyber Safe το 2021 είδαμε ότι 1 στις 4 γυναίκες στην Ευρώπη έχει βιώσει κάποια μορφή κακοποίησης ή παρενόχλησης στο διαδίκτυο. Τώρα, πηγαίνοντας λίγο στη χώρα μας, στην έρευνα που έκανε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων το 2024 για το Κέντρο Ερευνών για θέματα ισότητας, με συμμετοχή 226 ατόμων, έδειξε ότι το 59,3% των νεαρών γυναικών έχουν βιώσει μια μορφή σεξουαλικής, μια μορφή διαδικτυακής έμφυλης βίας, ότι η πιο συχνή μορφή σε αυτό το δείγμα είναι αυτό που λέμε διαδικτυακή κακοποίηση μέσω εικόνας, η revenge porn, ένας άλλος που χρησιμοποιείται, ότι το 40% των γυναικών που συμμετείχαν στην έρευνα έχουν δεχτεί κάποια μορφή διαδικτυακής βίας που εμπίπτει στην κατηγορία αυτή. Επίσης, έχουμε ένα 8,6% που έχει βιώσει cyber stalking, ένα 14% που έχει βιώσει διαδικτυακό εκφοβισμό, ένα 3,7% που έχει βιώσει doxing, τη διαδικασία δηλαδή ότι σου μαζεύω και κοινοποιώ τα στοιχεία σου χωρίς τη συνένεσή σου στο διαδίκτυο. Θα αρκεστώ σε αυτά τα δεδομένα για να μην κουράσουμε με τους αριθμούς. Τις ηλικίες δεν τις έχουμε σε μια... Δηλαδή τις έχετε σαν εδώ δεν το σημείωσα, ξέρουμε πόσο περίπου είναι. Τώρα το εφηβικό κομμάτι. Σε αυτές τις έρευνες που σας ανέφερα, ας πούμε βλέπω εδώ, Plan International, η έρευνα του 2020, του 2020, που έγινε μεταξύ 14.000 κοριτσιών ηλικίας 15 με 25 ετών, εκεί το 58% αναφέρει ότι έχει βιώσει συγκεκριμένα κιόλας σεξουαλική παρενόχληση μέσω
Facebook ή Instagram. Και σαφώς πολύ εντυπωσιακό είναι το 1 στις 2. Μία στις 2. Ναι, στις νεαρές Πραγματικά γυναίκες πάρα πολύ σίγουρα μεγάλη είναι ποσοστό. αυτό, γιατί σημαίνει αυτό, γιατί και τα νέα άτομα ίσως χρησιμοποιούν πολύ περισσότερο διάφορες μορφές τα social media και σχετίζονται και κοινωνικοποιούνται και με άλλους ανθρώπους πολύ περισσότερο μέσω των social media ή των εφαρμογών. Εγώ πάλι να πω ότι τώρα έτσι μικρή κουβέντα, συνειδητοποίησα ότι οι θύτες, είτε είναι διαδικτυακά είτε σε φυσικό περιβάλλον, έχουν παρόμοιες τακτικές, ένα παρόμοιο μοτίβο πώς απομονώνουμε το θύμα και γενικώς πώς γίνεται, αν μου επιτραπεί η λέξη αυτή τη στιγμή, γιατί μας λέτε κάποια άλλη, ένα υποχείριο που μπορώ να το ισοπεδώσω. Οι συνέπειες τώρα στα θύματα μοιάζουν τα φυσικά θύματα ως, με τις γυναίκες ή τα άτομα θύματα διαδικτυακής έμφυλης βίας. Μπορούμε να μιλήσουμε για όμοιες συνέπειες. Είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση. Σαφώς και μπορούμε. Θα μιλήσω πιο αναλυτικά και θα αναφερθώ στην έρευνα που έγινε πρόσφατα από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων για λογαριασμό του Κέντρου Ερευνών για θέματα ισότητας. Η ερώτηση είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί τείνουμε να απομειώνουμε συστηματικά τη σημασία της διαδικτυακής έμφυλης βίας. Ένα ζήτημα που προκύπτει πολύ συχνά και μάλιστα δεν είναι μονάχα σε ένα πιο ευρύ πλαίσιο ότι προσπαθούμε να απομειώσουμε τη σημασία της, συμβαίνει, δεν είναι πραγματικό, δηλαδή αυτό το αν είναι πραγματικό ή όχι, αφού συμβαίνει στον ψηφιακό χώρο. Εμείς είχαμε την ευκαιρία να διαπιστώσουμε ότι πολύ συχνά το λένε και τα ίδια τα άτομα. Όταν αρχίσουν να καταλαβαίνουν, δεν είναι και τόσο σημαντικό, όσο διαδίκτυο γίνεται, μου στείλε μηνύματα κτλ. Μέχρι να αρχίσουν φυσικά οι συνέπειες να γίνονται πάρα πολύ έντονες. Ακριβώς. Οπότε πράγματι είναι εξαιρετικά σημαντικό να έχουμε στο μυαλό μας αυτό που ανέφερε Τίνα μου, ότι είναι μία μορφή έμφυλης βίας που έχει τις συνέπειες που γνωρίζουμε οριζόντια, είτε μιλάμε για βιασμό και σεξουαλική βία, είτε μιλάμε για άλλες μορφές. Άρα επηρεάζει και ψυχικά και ψυχοσωματικά. Μια πολύ χαρακτηριστική συνέπεια στο ψυχολογικό επίπεδο είναι το στρες και το μακροπρόθεσμο άγχος που βιώνουν τα άτομα. Πολύ αρνητικό αντίκτυπο στις σχέσεις. Καταλαβαίνετε, νομίζω ότι το καταλαβαίνουμε μάλλον αυτό, ένα άτομο το οποίο έχει δυσκολία να εμπιστευτεί μετά. Ποιον να εμπιστευτείς και τι μπορεί να κάνει, να μοιραστώ φωτογραφίες, να μοιραστώ στοιχεία προσωπικά. Αισθήματα κατάθλιψης, έχουν καταγραφεί επίσης διαταραχές διατροφικές, αναφέρθηκε και πριν, εκφοβισμός, αντίκτυπο στη δουλειά ή και σκέψεις αυτοκτονικούς ιδεασμούς. Το κυριότερο, το πιο ορατό είναι το στρες. Είμαι συνέχεια σε άγχος, γιατί αυτό χτυπάει. Είναι στα κινητά μας και χτυπάει. Έρχονται διαρκώς τα μηνύματα που πολλαπλασιάζονται με πολύ μεγάλη ένταση. Σε κοινωνικό επίπεδο επηρεάζονται πάρα πολύ έντονα οι σχέσεις του θύματος. Οριζόντια το έχουμε δει αυτό και με τα οικεία του πρόσωπα αλλά και με τις προσωπικές του σχέσεις. Ένα άλλο στοιχείο που ανέδειξε η έρευνα του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, που ενδεχομένως να το ξεχνάμε, είναι ότι έχουμε επιπτώσεις και στο οικονομικό επίπεδο. Και σκεφτούμε μια σειρά έξοδα που πρέπει να κάνει η γυναίκα που προσφεύγει στη δικαιοσύνη, αν δεν καταφύγει σε δομές για δικαστική εκπροσώπηση, για παράδειγμα, όπως βέβαια και την οικονομική επιβάρυνση για τη στήριξη της ψυχικής τους υγείας. Και τέλος, εμείς στο Κέντρο Βιωτήμα, και για μας έχει πολύ μεγάλη σημασία, το είχαμε αναδείξει και στο έργο που σας προανέφερα, ακριβώς επειδή συνιστά μια πολύ σοβαρή μορφή διάκρισης, σημαίνει ότι το άτομο μπορεί να αποσυρθεί από αυτό που λέγεται δημόσια ψηφιακή σφαίρα, από το δημόσιο βίο. Γιατί ας σκεφτούμε, δεν υπάρχει άνθρωπος σήμερα που ασχολείται με τα κοινά ή παρακολουθεί τη δημόσια ατζέντα που να μην έχει κινητό, που να μην έχει ίσως Facebook ή Instagram ή να μην μπαίνει στο διαδίκτυο, να μην του στέλνουν SMS. Δεν γίνεται.
Το γεγονός λοιπόν ότι ένα άτομο μπορεί να στερηθεί την παρουσία του, τη δημόσια παρουσία του, το λόγο, άρα να στερηθεί και αυτό που λέμε ψηφιακή πολιτιότητα, το να είναι δηλαδή πολίτησα και πολίτης στο ψηφιακό χώρο, για μας είναι μια εξαιρετικά σοβαρή συνέπεια και βεβαίως δεν αφορά μόνο τα ενήλικα άτομα, έτσι, αφορά και τα νεαρά άτομα και τον έφηβο πληθυσμό. Πολύ παράλληλη. Ο στόχος ξέρουμε τους είναι από τους κακοποιητές. Ναι, εδώ δεν έχουμε κάποια μεγάλη διαφοροποίηση σε σχέση με τις άλλες μορφές έμφυλης βίας που έχουμε στο φυσικό χώρο. Είναι σίγουρα ο έλεγχος, η άσκηση ελέγχου στο άτομο που υφίσταται στο θύμα, στην επιζώσα. Δηλαδή αξιοποιούνται οι νέες τεχνολογίες ακριβώς για να μπορώ να ελέγχω ως κακοποιητικό σύντροφο στη σύντροφό μου. Μπορεί να της εγκαταστήσω έναν μία της ένα λογισμικό παρακολούθηση στο τηλέφωνό της. Για να βλέπω γεωεντοπισμού, να μπορώ να βλέπω πού, πότε πηγαίνει. Είναι ένα παράδειγμα. Ένα άλλο είναι ο εκφοβισμός. Εδώ το βλέπουμε αυτό πολύ συχνά στις περιπτώσεις των έφηβων ατόμων, όπου μπορεί να αξιοποιηθεί, ας πούμε, μια ομάδα στο chat του Instagram, του Facebook, του Viber, για να γίνει μια συντονισμένη επίθεση σε μια συμμαθητριά μας, σε ένα συμμαθητή μας, που να ανοίξει τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Και εκεί συστηματικά το άτομο να εξευτελίζεται, να ταπεινώνεται, να στοχοποιείται. Σίγουρα ένας στόχος είναι η υπονόμευση και της αξιοπρέπειας του ίδιου του ατόμου που του συμβαίνει, είτε μέσω της στοχοποίησης, είτε και μέσω της σεξουαλικοποίησης. Είναι η εκδίκηση και η ταπείνωση, αυτό το βλέπουμε σε περιπτώσεις πρώην σύγχρονων συντρόφων. Είναι το οικονομικό ή προσωπικό όφελος. Είδαμε αυτές τις μορφές που μπορεί να ο εκβιασμός να γίνεται για να κερδίσει κάτι ο κακοποιητής. Και σίγουρα είναι και αυτό που έχουμε διαπιστώσει και από το πεδίο και από τις έρευνες και αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε μια αίσθηση δύναμης ή το ότι οι δράστες με αυτόν τον τρόπο διασκεδάζουν. Δηλαδή νιώθουν αρκετά δυνατοί, αρκετά και με την ομάδα, με τους συνομιλίκους φτιάχνουν μια ταυτότητα και δίνουν κάποια χαρακτηριστικά συναρενοπότητα στην ομάδα, μέσα από την ομάδα, που δείχνει ότι είναι δυνατή, ότι είναι... Για τις πιο μικρές ηλικίες αυτή τη στιγμή. Ναι, για τις πιο μικρές ηλικίες, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, γιατί παραδείγματος χάρη βρέθηκαν περίπου, δεν θυμάμαι, μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες φωτογραφίες γυμνού περιεχομένου που διαμοιράζονταν σε 70.000 ενήλικους χρήστες στην Ελλάδα, μιλάμε τώρα. Άρα δεν μιλάμε πάντα για έφηβα άτομα. Ναι. Εδώ θα πρέπει να δούμε το πώς και αυτό που λέμε σαν ένα σύστημα καταπίεση, πώς η ίδια η πατριαρχία εν τέλει επηρεάζει, προβάλλει τα ίδια τα άτομα, τα ίδια τα υποκείμενα, ώστε να ακολουθήσουν ρόλους. Δεν λέμε ότι όλοι οι άντρες είναι κακοποιητές, δεν λέμε ότι όλες οι αρενοπόδητες είναι τοξικές. Όμως μέσα σε αυτό το σύστημα, με τόσα μηνύματα, με τόσα έμφυλα στερεότυπα, δυστυχώς υπάρχουν άτομα και ομάδες ατόμων που ενστερνίζονται το μοντέλο της τοξικής αρενοπότητας. Και για μένα έχει μεγάλη σημασία και οι ίδιες οι αρενοπότητες να σκουντίξουν το φύλλο, να σταματήσουν τον συνάδελφο όταν γίνονται μάρτυρες αυτών των περιστατικών. Το δεύτερο βίντεο... Εγώ έχουμε λίγο το speechless που λένε και φίλοι μας οι άντρες, το ρωτάζω. Παρ' όλα αυτά, έχω τοπικά δικαιώματα, γιατί ανέφερε Φάνο ότι έχουμε
έχουμε ένα πρόσθετο νόμο αρχές του Γενάρη του 2025, που λίγο βάζει κάποια πράγματα σε μια σειρά. Νομικά, σε τι φάση βρισκόμαστε για ένα θύμα εύκολης διαδικτυακής βίας, που μπορεί να είναι ένα άτομο γενικότερο, μπορεί να είναι και αγόρι, γυναίκα, τα πάντα. Καταρχάς να πούμε ότι για τα ανήλικα άτομα φυσικά και υπήρχε νομοθεσία, συμφωνήθηκε περισσότερο, έτσι πάντοτε έχει προτεραιότητα η ανηλικότητα στο νομικό πλαίσιο και αυτονοήτως και δικαίως. Να πω ότι το 2019 άλλαξε ο ποινικός κώδικας και εισήχθη το αδίκημα της εκδικητικής πορνογραφίας. Το περιστατικό που ανέφερε για παράδειγμα η Νατάσα πριν με το ράδιο, με τον συνεργάτη δημοσιογράφο του Ράδιο Αρβίλα, παραπέμφθηκε με αυτό το αδίκημα ως εκδικητική πορνογραφία. Πρέπει να πω ότι ούτε σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι δεκτή αυτή η ορολογία και παρότι έγιναν παρεμβάσεις δεν καταφέραμε να το αλλάξουμε αυτό, γιατί κάπως, για να το πω με έναν άλλο τρόπο, είναι σαν κάτι να έχω κάνει, άρα να περιμένω και την εκδίκηση. Άρα κάτι δεν έχω κάνει σωστά, οπότε ο κακοποιητής θα με εκδικηθεί και θα με εκδικηθεί δημοσιοποιώντας προσωπικές φωτογραφίες κτλ. Πάντως, για να κλείσω αυτό το κομμάτι, υπάρχει στον ποινικό μας κώδικα, θα πρέπει να προσφύγει, δεν είναι αυτεπάγγελτο αδίκημα, η επιζώσα. Εντάξει. Αυτό λοιπόν έγινε το 19, το 25, όπως σας είπα σχετικά πρόσφατα. Οι τρεις μορφές, δηλαδή η παρενοχλητική κυβερνοπαρακολούθηση μπήκε στο ποινικό κώδικα, προβλέπονται ποινές, 1 έτος ή χρηματική ποινή. Για παράδειγμα, αν προκαλέσουμε σε έναν άλλο άνθρωπο τρόμο ή ανησυχία ή ακόμα και απειλήσουμε με τέτοια μορφή βίας. Μπορεί να γίνουν 2 άτομα αν αυτό είναι επαναλαμβανόμενο, επιτείνεται δηλαδή και χρησιμοποιηθούν και τεχνολογίες, αλλά και όταν είναι σε βάρος ανηλίκου να είναι 3 χρόνια. Τα λέω ενδεικτικά, δεν έχει και νόημα να κουραζόμαστε με τις διαφοροποιήσεις των ποινών. Επίσης, έχει ποινικοποιηθεί η κυβερνοπαρενόχληση με μεγαλύτερη ποινή πάντοτε στις περιπτώσεις των ανήλικων ατόμων ή και μάλιστα θετικά ειδικά μέτρα αν τα ανήλικα άτομα είναι κάτω από 12, υπάρχει δηλαδή και αυτή η διαφοροποίηση στον νόμο. Έχει ποινικοποιηθεί η διέγερση σε διάπραξη εγκλημάτων, βιοπραγίες ή τυχόνια, όπως για παράδειγμα αυτό που ανέφερε πριν η Νατάσα, αν κάνουμε μια ομάδα και καλούμε για στοχοποίηση μια συμμαθήτριά μας, ένα συνάδελφο, συναδέλφισσα, μια βουλεύτρια, μια συνδικαλίστρια κτλ. Και τη στοχοποιούμε. Υπάρχει ποινικοποίηση γι' αυτό. Εδώ η φυλάκιση είναι και μάλιστα έως 3 έτη. Και νομίζω το σημαντικότερο είναι, αλλά δεν έχουμε ακόμα πλαίσιο εφαρμογής, ότι προσθέθηκε ένα άρθρο για το τι μέτρα μπορούμε να πάρουμε για να αφαιρεθεί. Γιατί αυτό είναι το κομβικό. Όταν μιλάμε για διαδικτυακή εμφυλία, το κομβικό σημείο είναι πώς θα αφαιρεθεί αυτό το υλικό, ώστε να μην αναπαράγεται στο διηνεκές. Έχει προβλεφθεί λοιπόν με το άρθρο 12 του νόμου μέτρα για την αφαίρεση ορισμένου διαδικτυακού υλικού. Φυσικά γίνεται με διάταξη εισαγγελέα πρωτοδικών, πάντοτε και με σεβασμό στην αρχή της αναλογικότητας και μάλιστα προβλέπονται και ποινές, υπάρχει ένα χρονικό όριο ως προς τους παρόχους να κατεβάσουν το υλικό, ενημερώνεται η Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων. Υπάρχει λοιπόν μια διαδικασία. Ένα ερώτημα είναι ακόμα νωρίς, δεν υπάρχει εφαρμοστικό πλαίσιο και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί για να λειτουργήσει μια νομοθεσία ως γνωστό και να ξέρουν και οι δικαστές και οι δικάστριες τι θα κάνουν και πώς θα χειριστούν μια υπόθεση, πρέπει να υπάρχει ένα εφαρμοστικό πλαίσιο. Αυτό. Αλλά τουλάχιστον έχουν γίνει σε πρώτη φάση τα πρώτα βήματα που, όπως είπαμε, σημαίνουν καταρχάς ότι το ίδιο το θύμα, η ίδια η επιζώσα θα πρέπει να προσφύγει στη δικαιοσύνη με έγκληση, να κάνει μήνυση δηλαδή. Σε εμάς, στο Συμβουλευτικό Κέντρο, απευθύνονται κατά κύριο λόγο οι γυναίκες που δέχονται βία στους διάφορους τύπους. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε και όχι σε μεγάλο βαθμό. Παρ' όλα αυτά πρέπει να αναφέρω ένα περιστατικό, γιατί μου δώσατε μια καλή αφορμή.
και είναι και εδώ και η κυρία Μπίπηλα για να με βοηθήσει, διότι βιώνοντας αυτό το περιστατικό από μια πάρα πολύ... Απόψε παρουσίαση στις 8 και γυναίκα η οποία απευθύνθηκε στο συμβουλευτικό κέντρο που παρακολούθησε με πάρα πολλά διάφορα θέματα μετά, ψυχοσωματικά και όλα αυτά τα οποία λέγαμε, από τον κακοποιητή. Βρέθηκε μετά από αρκετές μηνύσεις που έκανε ο εισαγγελέας να καταχωρήσει λόγω του ότι δεν έβαλε ένα παράβολο, δεν ενημερώθηκε για ένα παράβολο, αν τα λέω Γιώτα σωστά, και αυτό δεν πήγε στο διαδικτυακό ως βία, στο διαδικτυακό και καταχωρήθηκε ως εξήγηση. Και πήγε αλλού. Λοιπόν, της βγάλαμε την υπόθεση σε μια τελείως διαφορετική γραμμή. Το ευχάριστο βέβαια είναι ότι μήνες μετά ο ίδιος ο εισαγγελέας ανακάλεσε την απόφασή του με έγγραφο το οποίο της επιδόθηκε και πλέον πάει για ενδοοικογενειακή από πρώην σύντροφο. Οπότε νομίζω ότι στο κομμάτι αυτό εμείς δίνουμε όλες τις πληροφορίες για το πού μπορεί να απευθυνθεί μια γυναίκα και το τι πρέπει να κάνει. Αλλά καλό είναι να ακούσουμε και γενικότερα πού μπορούμε να απευθυνθούμε. Ναι, τέτοιες εκδηλώσεις ακριβώς νομίζω το είπα και λίγο πιο πριν ότι για μένα αυτή είναι η ουσία και η σημασία τους να μπορούμε να δείχνουμε πώς και το ίδιο το άτομο και το δίκτυο, οι φίλοι, οι συγγενείς, η γειτονιά και η κοινότητα και η κοινωνία ολόκληρη μπορεί να σταθεί δίπλα, να υποστηρίξει και να υπερασπίσει τα άτομα που έχουν βιώσει αυτή τη μορφή εμφύλης βίας. Τώρα, αν πρόκειται για ενήλικο άτομο, είτε ενήλικο είτε ανήλικο, η διεύθυνση δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος είναι σίγουρα ένας φορέας που πρέπει να απευθυνθούμε, αν θέλουμε να το καταγγείλουμε στην αστυνομία. Γιατί δεν σημαίνει ότι όλα τα άτομα μπορεί να είναι έτοιμα να φτάσουν σε αυτό. Αν μιλάμε για ανήλικα άτομα, δεν σημαίνει ότι πάντα είναι έτοιμο. Σωστά, σωστά. Από εκεί και πέρα, ήδη το 15.900 η Γενική Γραμματεία Τετότητας που λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα για την ενημέρωση των ατόμων που καλούν, αλλά και τρίτων που έχουν βιώσει το περιστατικό, αλλά και τρίτων ατόμων. Μπορεί, εκεί θα πάρουμε όλες τις χρήσιμες πληροφορίες για να απευθυνθούμε σε συμβουλευτικά κέντρα, για παράδειγμα ψυχοκοινωνική υποστήριξη και νομική συμβουλευτική. Και είναι και σίγουρα στην Αττική και στην Κεντρική Μακεδονία το κέντρο Διοτήμα, με τις υπηρεσίες που σας είπα πρωτήτερα ότι παρέχει. Αν έχουμε ανήλικα άτομα, είναι πολύ πολύ σημαντικό το ανήλικο άτομο ή αν το εμφανιστεί σε κάποιο φίλο ή φίλη, να υπάρχει μεταφορά αυτής της πληροφορίας σε κάποιο έπιστο ενήλικο άτομο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μπορεί να μην είναι οι γονείς μας εκείνη τη στιγμή, γιατί μπορεί να αισθανόμαστε ενοχή, μπορεί να έχουμε φόβο, να μην έχουμε... Μπορεί να είναι η θεία μας, μπορεί να είναι μια νεότερη θεία. Παραδείγματος χάρη, εγώ είμαι μια νεότερη θεία και ελπίζω, αν ποτέ συνέβαινε κάτι τέτοιο, να ερχόταν σε μένα αυτή την πληροφορία. Μπορεί να είναι ένας εκπαιδευτικός ή μια εκπαιδευτικός στο σχολείο ακριβώς. Ή ένας ψυχολόγος στο σχολείο. Οπότε έχει μεγάλη σημασία να μοιραστεί αυτή η πληροφορία. Εδώ υπάρχει και το Safe Line GR, το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου. Έχει πάρα πολύ υλικό, πάρα πολλές πληροφορίες και μπορεί να υποστηρίξει έφηβα άτομα, όπως και η Εθνική Γραμμή Παιδικής Προστασίας, το 1107. Ένα-δύο ακόμα είναι το Helpline GR, για ψυχολογική στήριξη, το χαμόγελο του παιδιού, παρέχει ψυχολογική στήριξη για τέτοια περιστατικά. Η Εθνική Γραμμή Εθνικής Προστασίας στο 1107 και το Κέντρο Διοτήμα παρέχει υποστήριξη για ανήλικα άτομα, για κορίτσια από 16 ετών και πάνω. Μπορώ να κάνω ένα σχόλιο. Πολύ συχνά το κάνουμε και με άλλες μορφές εμφυλίας. Στρέφουμε τα μάτια μας είτε στις επιζώσες, στα επιζώντα άτομα,
στον νόμο. Νομίζω ότι ειδικά για την διαδικτυακή βία, όχι μόνο, αλλά ειδικά για την διαδικτυακή έμφυλη βία, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι το σύστημα μέσα στο οποίο ζούμε και υπάρχουμε, το πατριαρχικό, μετακαπιταλιστικό, νεοφιλελεύθερο, έχει φτιάξει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο για να λειτουργούν μεγάλες πλατφόρμες, μεγάλοι πάροχοι, χωρίς ένα πλαίσιο που είναι διασφαλισμένο, χωρίς διεθνή συνθήκη που να διέπει τη λειτουργία τους. Υπάρχει δηλαδή πολύ μεγάλο κομμάτι εκεί πέρα αυθαιρεσίας, ακριβώς γιατί το ίδιο το οικονομικό σύστημα το επιτρέπει. Άρα εδώ, αν το καλοσκεφτούμε, ναι, συμβαίνει αυτό, αλλά πρέπει να έχουμε την ίδια ώρα επίγνωση ότι θα χρειαζόταν και μια πιο διεθνής διάσταση, να κατανοήσουμε ότι έχει να κάνει και με κάτι που είναι και πέρα από το εθνικό επίπεδο ή και πέρα από το ευρωπαϊκό επίπεδο. Να μπουν δηλαδή περιορισμοί και όρια. Έτσι, στο γεγονός ότι δεν υπάρχουν, για παράδειγμα, είναι πολύ περιορισμένες δεοντολογίες και κυρίως πολύ περιορισμένες ευθύνες. Τι κάνει στην περίπτωση αυτή, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό. Αυτή τη στιγμή έχουμε τεράστια κενά σε αυτό. Και κατανοώ και προφανώς στηρίζουμε και εμείς στο κέντρο Διωτήματα Εκζώντα άτομα, εννοείται, είμαστε από κοντά, αλλά πρέπει να έχουμε και επίγνωση πώς δουλεύει ότι είναι μέρος ενός παγκόσμιου συστήματος. Το οποίο λειτουργεί χωρίς σε μεγάλο βαθμό κανόνες που να παίρνουν υπόψη τους όλα αυτά για τα οποία συζητούμε σήμερα εδώ. Άρα και εμείς εδώ στην Καρδίτσα ότι μπορούμε να δραστούμε και να απελευθύνουμε. Ανέφερε ήδη η Χάρη το περιστατικό ούτως ή άλλως. Όχι παρεμβαίνω, αλλά ίσως πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα και στις περιστόμενες, αν θέλουν να ρωτήσουν κάτι. Θα κάνω πίσω τις δικές μου ερωτήσεις. Τέλος η απορία, θα τις δώσω κατηδία. Αυτό λέω ότι πρέπει ενδεχομένως να δώσουμε... Τώρα ένα συγγνώμη, δηλαδή, γιατί παρασυρθήκαμε από όλο αυτό. Γιατί ως στελέχη μπορεί να ξέρουμε πολλά πράγματα και να το συζητάμε έτσι πολύ χαλαρά, αλλά να ακούσουμε και άλλες απορίες, ερωτήσεις, τοποθετήσεις που θέλουν να σπάρουν. Βλέπω ήδη κάποια. Ωραία. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω και να κάνω και ένα ερώτηση και ίσως είναι και ερώτηση πρόταση. Επειδή η δράση μου είναι και με εφήβους και με LGBT άτομα και με ανηλίκες κτλ. Θεωρώ ότι εννοείται πρέπει να έχουμε ένα νομικό πλαίσιο και να μπορέσουμε να δράσουμε και να μπορούμε να καταφύγουμε όταν έχουμε ένα πρόβλημα. Αλλά ξέρουμε ότι η απαγόρευση, οι νόμοι δεν κάνουν δουλίτσα. Αυτός που θέλει να το κάνει, θα το κάνει. Ο κακοποιητής που θέλει να κακοποιήσει, θα κακοποιήσει. Αυτός που θέλει να βιάσει, θα βιάσει. Δεν το σταματάει η νομοθεσία. Έτσι. Το ίδιο είναι και το τράφικ. Το ίδιο γίνεται και με το bullying και το διαδικτυακό. Βλέπω λοιπόν ότι μήπως θα πρέπει και να κάνουμε πιο έντονες δράσεις στα σχολεία και στα δύο φύλλα σχετικά με τα στερεότυπα, τα έμφυλα και στα αγόρια και στα κορίτσια για να προλάβουμε τα επόμενα φαινόμενα. Συμφωνούμε απόλυτα με αυτή την οπτική, σίγουρα. Και στα επόμενα, δηλαδή, θα βάλουμε και πέρα από το τι μπορεί να κάνει το άτομο, πέρα από το τι μπορεί να κάνει το δίκτυο, οι φίλοι μας, οι συγγενείς μας, θα βάλουμε και το ζήτημα της κουλτούρας, της συνένεσης και του σεβασμού, που είναι μια λέξη και μια έννοια κλειδί σε όλη αυτή τη συζήτηση. Δηλαδή, το πώς θα μάθουμε στα παιδιά, στα έφηβα άτομα, αλλά και πώς και εμείς θα επαναεκπαιδευτούμε στο να λειτουργούμε με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο, στο να πάντοτε να είμαστε σε μια διαδικασία όπου κάθε ενέργεια θα προϋποθέτει ένα ναι, ενθουσιώδες, ενεργό, ένα όχι που θα γίνεται σεβαστό και μια κατανόηση του ότι ένα ναι από μόνο του δεν σημαίνει, λέω ναι σε όλο το πακέτο.
Δηλαδή, το να με φιλήσεις δεν σημαίνει ότι. Και να σε φιλήσω δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτό το βράδυ θα κοιμηθούμε μαζί. Το να είμαστε σε μία σχέση, παραδείγματος χάρη, να είμαστε σε σχέση, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι. Θα πρέπει να ολοκληρωθεί και αυτή η σχέση στη στιγμή που θέλει ο ένας ή η μία. Ακριβώς. Πρέπει να κρίνεται σεβαστό και από τις δύο πλευρές. Ακριβώς. Οπότε έχει μεγάλη σημασία να δουλέψουμε σε σχολεία, να δουλέψουμε με τα έφηβα άτομα. Έχει μεγάλη σημασία και το λέμε συστηματικά και εμείς για την εφαρμογή της συμπεριληπτικής ολοκληρωμένης σεξουαλικής εκπαίδευσης ως υποχρεωτικό μάθημα και όχι όπως δυστυχώς μέχρι τώρα έχουμε δει μία υποενότητα σε ένα μάθημα που τις περισσότερες φορές και οι εκπαιδευτικοί αποφεύγουν να την κάνουν. Δηλαδή είναι μια υποενότητα όπως είναι η διατροφή, είναι η σεξουαλική. Ναι, και επιλέγεται για λίγες ώρες και δεν πάει έτσι, δεν γίνεται έτσι. Εν τω μεταξύ, αυτό το σύστημα, αυτό το πρόγραμμα εκπαίδευση από την UNESCO έχει πάρα πολλά ζητήματα που τα έφηβα άτομα πρέπει να γνωρίζουν. Δεν είναι μόνο η συνένεση, είναι η αναπαραγωγική υγεία, είναι το πώς σέβομαι τα όρια μου και τα όρια του άλλου, το τι σημαίνει η έμφυλη βία, το πώς μπορούμε να σταθούμε πράγματα που έχει μεγάλη σημασία να τα δουλέψουμε και να τα καλλιεργήσουμε με τη νέα γενιά για να δούμε και αυτά αποτελέσματα. Δηλαδή, ελπίζω ειλικρινά τα ανήψια μου που είναι και τα δύο αγόρια να ζήσουν σε μια καλύτερη και πιο ευαισθητοποιημένη κοινωνία σε αυτά τα ζητήματα. Και υπάρχει υλικό, δεν είναι ότι πρέπει να παραχθεί. Δηλαδή αυτή τη στιγμή γίνεται δουλειά από τις οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών, δεν είναι ότι θα εφεύρουμε τον τροχό σε καμία περίπτωση. Είχε σηκώσει η Μαρία Γκασούκα. Λίγο να ολοκληρώσω και εγώ να σου πω ότι όταν μπαίνουμε στα σχολεία από το προσεγγελικό, κάνουμε πάντα εκδηλώσεις εμείς. Θα μιλήσουμε για τις υγιείς σχέσεις στα παιδιά και τα έμφυλα στερεότυπα, είναι διαδραστικά, γίνονται πολλά πράγματα. Που μέχρι να το κάνεις αυτό θα μπαίνουν ξένοι άνθρωποι κάπου και να λυθούν τα παιδιά και εκεί που αρχίζει να γίνει το πραγματικά ωραίο τελειώνει, γιατί μπορεί να είναι 2 ώρες μέσα σε μια ολόκληρη χρονιά και να μην υπάρχει συνοχή. Βέβαια, παρόλα αυτά έχω εδώ έτσι φίλες που μας έχουν καλέσει και αυτή τη χρονιά και χαίρομαι πολύ και σε πιο μικρές ηλικίες γυμνασίου και λυκείου και τα έχουν τα παιδιά τη διάθεση να το συζητήσουν και εννοείται ότι γίνονται και μάχες. Έτσι. Και μισό. Ήταν μια κυρία, είναι η Λίτσα, η κυρία Γκασούκα και μετά η Δώρα. Εγώ ήθελα να, μάλλον της κυρίας στο θέμα ήθελα να βάλω που είπε. Νομίζω ότι επειδή έχω κόρη έφηβη, θα ήθελα αυτή να ήταν στη θέση μου και όχι εγώ. Γι' αυτό θεωρώ πολύ σημαντικό η κίνηση αυτή που κάνατε σήμερα εδώ να μπορεί να γίνεται μέσα στο σχολικό περιβάλλον και όχι από τα 6 και άνω που έχετε τις δράσεις που είπατε ότι κάνετε, αλλά και σε μικρότερες ηλικίες. Ήθελα να πω στη συνέχεια των όσων είπε η Άννα και να συμπληρώσω σε αυτά που είπε η κυρία Άννα, τη συνεργάτρια, ότι ο χώρος της παιδείας είναι ένας πολύ κρίσιμος χώρος. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα περιμένουμε οι γενιές από τα νηπιαγωγεία μέχρι τα λύκεια να γίνουν πολίτες και πολίτισσες και να αλλάξει η κουλτούρα και η νοοτροπία. Πρέπει να δουλεύουμε όλα αυτά τα θέματα σε πολλαπλά επίπεδα. Άρα όλα αυτά που είπε η Άννα και η Χάιντο, η Νατάσα, ναι, είναι άμεσα, είναι τρέχοντα, λαμβάνοντας πολύ σοβαρά υπόψη το κοινωνικό, το οικονομικό και το πολιτισμικό πλαίσιο. Η Ελλάδα είναι χώρα βαθιά πατριαρχική και η θεωρία του ιδιόκτητου θηλυκού είναι ιδιοκτησία μου, μπορώ να το χειριστώ ή να το μεταχειριστώ όπως θέλω, είναι ευρύτατα διαδεδομένη. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε από τις 2-3 χώρες της Ευρώπης που τα εγκλήματα τιμής μέχρι προχτές ήταν πλήθος.
στην Ελλάδα και έπαιρναν την κοινωνική αποδοχή. Μπράβο στο Φωνιά. Είναι λοιπόν μια τέτοια χώρα, άρα όλος αυτός ο αγώνας για την ισότητα, για την αντιμετώπιση της βίας σε όλες τις μορφές και κυρίως τώρα στις νέες μορφές που την επιβάλλει η τεχνολογία, είναι ένας αγώνας και για την ανατροπή αυτού του καθεστώτος. Τι γίνεται, αν διατηρηθεί η πατριαρχία με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, αλλά και αυτός ο θανάσιμος εναγκαλισμός πατριαρχίας και καπιταλισμού, που συχνά τον ξεχνάμε, αλλά μπήκε πολύ έντονα, διοκτήτες της πλατφόρμας και όλα αυτά που λέχτηκαν, δεν θα καταφέρουν αυτά τα πράγματα και μπαίνει το ζήτημα και των συμμαχιών με άλλες κοινωνικές δυνάμεις, με την κοινωνία των πολιτών και των πολιτικών. Γιατί δεν είναι μόνο υπόθεση των γυναικών, των κοριτσιών ή κάποιων θηλυκοτήτων που υφίστανται όλα αυτά τα πράγματα. Είναι ολόκληρης της κοινωνίας μια αυτοκτονία μιας νέας γυναίκας, τσακίζει μια οικογένεια, τσακίζει μια κοινότητα. Θέλω να σας πω ένα παράδειγμα, και θα κλείσουμε αυτό από την εκπαίδευση. Πρόπερση βγήκαν τα νέα αναλυτικά προγράμματα όλων των βαθμίδων της εκπαίδευσης. Όπως θα ξέρετε, σε όλα τα πανεπιστήμια λειτουργούν ως δομές πανεπιστημιακές, ως κινηματικά, οι επιτροπές ισότητας. Ανακαλύψαμε λοιπόν ότι σε όλα αυτά τα προγράμματα δεν υπήρχε πουθενά όρος φύλου, δεν υπήρχε πουθενά όρος βία, δεν υπήρχε πουθενά όρος ισότητα, έγκυλη ισότητα. Και όλο το δίκτυο των πανεπιστημιακών επιτροπών ισότητας έστειλε ένα έγγραφο διαμαρτυρίας προς το παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Δεν είχαμε κάποια βελτίωση, δεν είχαμε κάποια ανάληψη δράσης, δεν λύθηκαν αυτές οι επιτροπές να αναλάβουν, να φτιάξουν ένα υλικό, αναλυτικά προγράμματα, να συνδέσουν την έμφυλη ισότητα με τη διαπολιτισμική εκπαίδευση, με την εκπαίδευση της ειρήνης, με όλα αυτά τα πράγματα που συνθέτουν τις νέες κουλτούρες και τις νέες αντιλήψεις. Και αυτό είναι πραγματικά πολύ απογοητευτικό. Και να πούμε ότι η κατάργηση του θεσμού των θεματικών εβδομάδων, όπου τα παιδιά ήρθαν για πρώτη φορά σε επαφή με έννοιες, τι θα πει ΛΟΑΤ και δικαιώματα, τι θα πει ότι δεν κινδυνεύουν οι κοινωνίες από αυτά τα δικαιώματα, τι θα πει ισότητα και πώς η κοινωνία εισπράττει το όφελος από αυτές τις λέξεις κλειδιά, ήταν κατά τη γνώμη μου πολύ προβληματική για την ελληνική εκπαίδευση. Και με συγχωρείτε ένα λεπτό, να πούμε ότι η εκδήλωση απόψε εντάσσεται στο πλαίσιο του... Το είπαμε. Δεν ακούστηκε εδώ τα μιλάτε. Το είπα εγώ στην αρχή. Ναι, και θα αρχίσει, θα γίνει και ένα εξελίγμα. Πρέπει να πάμε. Να πάρουμε 2-3 ερωτήσεις ακόμη όμως. Πολύ, όχι 2-3, αυτό είναι να το λέμε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω ότι τα θέματα ισότητας έχει στιγμής το αρμόδιο Υπουργείο και το Υπουργείο Εργασίας, μετά έχει το Υπουργείο Οικογένειας και Ελληνικής Συνεχής κλπ. Υπάρχει ένας κατακαιρματισμός αρμοδιοτήτων ανάμεσα στα δύο υπουργεία. Πόσο συχνά η κοινωνία των πολιτών έχει μεγάλη εμπειρία. Ξέρουμε ότι δεν μόνο η κοινωνία των πολιτών, φορείς, οργανώσεις, συνδικαλιστικές κλπ. Καλούν αρμόδιο Υπουργεία για να χαράξουν πολιτική, εφόσον θέλουν να δημιουργήσουν αυτά τα φαινόμενα που συζητάμε και αναλύουμε κατά μόνας φορείς ή συλλογικότητες. Να απαντήσω μιας και είμαστε στο τομέα. Γιατί έχουν και βουλευτές και θα μπορούσαν να μεταφέρουν την αγωνία μας αυτή. Έχετε δίκιο. Θα απαντήσω μιας και είμαστε στο κομμάτι της έμφυλης βίας με τα λόγια της Γκρέβη. Η πρώτη λοιπόν έκθεση της χώρας μας από την Επιτροπή που λέγεται Γκρέβιο με τα αρχικά της, η οποία εξετάζει κατά πόσον
εφαρμόζει η χώρα μας τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, την οποία ακύρωσε ο Ορθινιστών το 2018, διαπιστώνει ότι δεν υπάρχει καμία συνεργασία. Ότι είναι ένας τομέας πολύ προβληματικός, ότι θα έπρεπε η πολιτεία στην Ελλάδα να αξιοποιεί τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, την τεχνογνωσία τους, την άμεση επαφή τους με το πεδίο, το γεγονός ότι δουλεύουν πάρα πολλά χρόνια και πολλά πράγματα η πολιτεία δεν μπορεί να φτάσει να τα δει, δεν είναι σε θέση να τα δει. Και όχι μόνο αυτό, δεν είναι μια γενική και αόριστη συνεργασία στο πλαίσιο, ας πούμε, μιας ανταλλαγής κτλ. Κυρίως συστήνεται φατικά, μάλιστα, είναι μία από τις συστάσεις της κατεπίγουσας της Επιτροπής, η ανάγκη χρηματοδότησης. Δηλαδή δεν είναι μία ευχή, δεν είναι ένας ευσεβής πόθος, γιατί δεν το κάνετε, θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα. Είναι γιατί δεν αξιοποιείται μία καταγεγραμμένη τεχνογνωσία τόσων ετών και επίσης γιατί δεν ενισχύεται οικονομικά και γιατί δεν εντάσσεται στις μη κυβερνητικές οργανώσεις ή τις οργανώσεις της γυναικείας, γιατί δεν την εντάσσεται σε ένα πιο ευρύ συντονιστικό όργανο, ακριβώς για να έχουμε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Να περάσουμε και στην τελευταία ερώτηση, γιατί βγήκαμε λίγο εκτός χρόνου. Και να κλείσουμε, ναι. Ήθελα να ρωτήσω απλά ποια περιβάλλοντα, οικογενειακά, σχολικά ή κοινωνικά παράγουν κακοποιητές ή κακοποιητές. Η απάντηση δική μου είναι εύκολη. Νομίζω ότι η Μαρία ήταν στο προηγουμένως και δεν φέρω μόνο ένα παράδειγμα από τα δεκάδες που υπάρχουν, ότι φτάσαμε στο 2006 για να ψηφιστεί ο νόμος 1400 για την ενδοοικογενειακή βία, για να θεσπιστεί νομικά ο βιασμός εντός γάμου. Μέχρι τότε οι γυναίκες για τον νόμο δίναν τη συνένεσή τους στο Δημαρχείο ή στην Εκκλησία για πάντα. Και σήμερα, ευτυχώς, αρκετά χρόνια μετά, συζητάμε για τη σημασία της συνένεσης. Είναι μια έννοια διαρκώς διαπραγματεύσιμη. Έχουμε δρόμο να διανύσουμε ως κοινωνία για να κατανοήσουμε και κυρίως για να την ασκήσουμε. Για να ακούμε με προσοχή, το είπε και η Νατάσα πριν, να σεβόμαστε το όχι, να καταλαβαίνουμε το ίσως ως όχι, το δεν ξέρω ως όχι, έτσι, να είναι ενθουσιώδες το ναι, ενήμερο και να καταλάβουμε ότι δεν είναι για πάντα. Άρα έχουμε δρόμο να διανύσουμε. Γι' αυτό το έκανα το παράδειγμα, για να πω πώς έχουμε να ακούγονται, με συγχωρείτε που θα το συμπληρώσω και αυτό, ακούγονται σε δίκαιες ερωτήσεις εισαγγελέα που ρωτάνε και λένε σήμερα τι εσώρουπο φορούσε, δηλαδή είναι πράγματα, αυτά όλα αναπαράγονται, να πω ότι μέχρι το 2000, ίσως και λίγο παραπάνω, οι τίτλοι ήταν έγκλημα πάθους. Γυναικοκτονία, με βάση το πάθος, δηλαδή αυτά δεν μπορούμε να τα αφήσουμε όλα πίσω μας, όλα αυτά τα περιβάλλοντα. Άρα, θέλω να πω ότι η κοινότητα μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Και αν θέλουν, επειδή βλέπουν πριν αυτό ακριβώς, και αυτό το πράγμα και να το προβάλλουμε για να κρίσουμε, κρατάω ότι θα πρέπει να το επαναλάβουμε. Εγώ θα σας προτείνω κάτι άλλο, γιατί έφτιαξε πρόσφατα ένα φεστιβάλ, ένα ντοκιμαντέρ, συγγνώμη, για την ιστορία. Για την ιστορία του φεμινιστικού κινήματος. Αν δεν καταλαβαίνετε εδώ σήμερα και θα ήταν χαρά μας να το προβάλλουμε εδώ. Αυτό θα ήθελα όμως να δώσει η Μαρίνη πρώτα κάποια αν μοιράζεται τα ερωτηματολόγια για να τα πάρουμε και να δουλεύουμε στο χωριό μας. Ευχαριστούμε πολύ. Και να κλείσουμε με το πολύ θετικό, θέλω να πιστεύω, τι κάνουμε ως κοινότητα. Δηλαδή
Χάμπαμε τα έτε. Να καλύψουμε. Περιμένει. Ναι, οπότε θα έχουμε. Εγώ να το κλείσουμε, Δύο λεπτά από το χρόνο σας θα ήθελα να ζητήσω. Έχουμε κάποια ερωτηματολόγια για το φεστιβάλ μας που θα είναι πάρα πολύ. Να αποτυπώσουμε το κοινωνικό αποτύπωμα. Να δείξουμε δηλαδή τι επιτυχάνουμε με αυτές τις δράσεις και με αυτόν τον τρόπο μετά να δούμε στο σχεδιασμό τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερα. Οπότε, αν θέλετε και αν δεν σας πειράζει να σας μοιράσουμε τα ερωτηματολόγια, όσοι δεν τα έχετε συμπληρώσει, και να πούμε ότι είμαστε έτοιμοι να μεταβούμε στον κεντρικό χώρο στη Δημοτική Αγορά για την τελετή έναρξης του φεστιβάλ. Ελπίζουμε να σας δούμε όλες και όλους εκεί. Έχουμε πάρα πολλές δράσεις από απόψε μέχρι και την τελετή λήξης που θα είναι την Κυριακή το απόγευμα, μεσημέρι. Από πέρα στην αγορά.